Πάμε κάπου. Στη βροχερή Αυστρία. Εγώ και ο Νίκος προσπαθούμε να βρούμε τον δρόμο. Ουντός. Ουντος, γεια! Και έχει βουνό. Πάμε. Πού, τσο, πού, τσο, πού, τσο, μουνί, τσο, πού, τσο, πού, τσο, Μουνί, πού, τσο, πού, τσο, μουνί, τσο, πού, τσο, μουνί, πού, τσο, πού, τσο, πού, τσο, Αυτό πρέπει να είναι κολόπαρα. Open λέει. Θα έχει μέσα την μαύρη, την τζίλα. Big house είναι ηλίθεια. Έχει dick house, έχει εδώ. Κολόπαρο είναι. Κάτος, Ράτος που κάνει στριφτής. Ράτος. Γεια σου Νικολάκη Καβιάρη. Πού σε έφερα πάλι ρε πούστη. Πού σε έφερα έτσι. Στο βροχερό Σάλτσμπουργκ. Χελάκες. Τι είναι μπέργκερ και έχει σάλτσα. Σάλτσμπουργκερ. Από εδώ ήρθαμε βλάκα. Δεν από εδώ αλλά τέλος πάντων. Από εδώ είναι ρενάκια. Η καμπίνα για γελάτα. Νίκος, έχει πιάσει σχέσιμο. Νίκο. Παντού Ελλαδάρα, παντού. Σιγά και της Σουηδίας σήμερα κάτω εδώ. Πες μας τη σκόνη εδώ. Πες μας τη σκόνη εδώ, Ναι. Δεν θα πάρεις κύπελλο ποτέ. Σουηδέ. Πού είμαστε τώρα ρε μαλάκα. Πάμε από εδώ. Εκεί. Γαμώ τη Σουηδία σου μπάσταρδε. Κύριε μαλάκα. Έλα Έλληνες. Έλα Ελληνάρα με το κόκκινο εδώ πέρα έτσι. Έτσι κοκκινιά εδώ. Παράμε μισό όμως δεν μας άνε τίποτα. Θα μάλλον μωρό στα 8 μέτρα. Και 8 ρε, 8 από εδώ μέχρι εκεί. 16. Κάνουμε zoom στην κολάμπα. Δεν έχει ωραίο κόλλο. Πάμε στο επόμενο. Εδώ βαράει κομπρεσέρ μαλάκα τους τέτοιοι. Δεν κάνουμε και το Σπυρόπουλο πρώτη παιχτούρα. Hello girls. Αχα. Πάρτος με εδώ που είναι το μαγαζί. Τσαχπίνες που είμαστε. Πέρα στον πρεσβεία του φιλάθλου λέει εδώ. Ελληνάρης αλλά. Και ανοιχτό είναι ρε βλάκα. Ναι. Περίμενε ρε. Περίμενε. Πάμε τώρα Ατασό. Ροζάνα. Ροζάνα. Κόκκινο. Κοκκινιά πάλι βαράμε εδώ έτσι τα μπελιά. Πάμε. Κάτσε να ρωτήσουμε εδώ. Έλα τώρα να ρωτήσουμε. Τι τραβήξει. Όχι. Γελάσει όχι. Λίγο. Don't speak English. Κάτσε, δεν μπορώ να το βρούμε. I want to go to the road was yes. Όχι, the road with the Greek tavern, you know? The house brick or? Yes, one In Europark. No Europark. Town in town, yeah, it has a Greek street. yeah, it's over there. It's over there. You cross the bridge. Yes. You go over there. And We turn right.
After the bridge. You go straight on, there's a place and a church, Ναι. and in front of the church you turn right and then left. Church, right, left. Yes, before in front of the church. Yeah. If the church is right, it's right there. Yeah? Okay. Oh, he speaks Greek. But Α, νάτος ο μεγάλος. Ναι. Ναι. Δεν μπορέσαμε να το βρούμε. Μας είπε ένας ότι έχει μια τέτοιο. Ένας ένας που έχει ελληνική καφετέρια. Ελληνική καφετέρια. Είπε μετά ότι είναι από εδώ. Με ένα μπαράκι λέει εδώ. Αυτός που έχει αυτό εδώ, έχει το άλλο. Σε κόλλασε. Und vor allem auch sehr mutig, das muss man sagen, in dieser Höhe. Da kommen ihnen schon die Schuhe entgegen.